Σοκ στην Ουκρανία προκάλεσε το ηχηρό χαστούκι του Γερμανού Υπουργού Άμυνας Μπόρις Πιστόριους, που έριξε στο Κίεβο κατά τη διάρκεια συνέντευξής του στο ενημερωτικό δίκτυο ZDF, στην οποία και είπε ότι η Ουκρανία δεν είναι σύμμαχος Γερμανίας. Αυτή η απίστευτη δήλωση του Γερμανού Υπουργού ήρθε να προσθεθεί στις δύσκολες ώρες που περνάει η Ουκρανία, καθώς οι ρωσικές δυνάμεις έχουν εντείνει τις επιθέσεις τους και έχουν πάρει τα ενία στα μέτωπα του πολέμου, ιδιαίτερα στην ανατολική πλευρά, ενώ την ίδια ώρα η βοήθεια από τη Δύση έχει αρχίσει να εξασθενεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Ας δούμε όμως αναλυτικότερα σε ποιο σημείο της συνέντευξης υπόθηκε αυτή η απίστευτη φράση από τον Γερμανό Υπουργό. Όπως λοιπόν αναφέρει το ZDF, ο Μπόρις Πιστόριος, απαντώντας στην κριτική ότι η Ουκρανία παίρνει πολύ λίγα για να κερδίσει και πάρα πολλά για να χάσει, είπε: «Προσφέρουμε ό,τι μπορούμε. Το ίδιο ισχύει σχεδόν για όλους τους άλλους συμμάχους και εταίρους. Όμως η Γερμανία δεν είναι σύμμαχος της Ουκρανίας και επομένως δεν βρίσκεται σε συμμαχία. Επιπλέον δεν ισχύει ότι παραδίδουμε μόνο εμείς και τίποτα νέο δεν έρχεται από τη Ρωσία για τις ρωσικές ενόπλες δυνάμεις. Παρά τις κυρώσεις, η Ρωσία συνεχίζει να παράγει, έστω και όχι ό,τι πιο σύγχρονο υλικό». Μόλις είδαμε λοιπόν ότι εκτός του χαστουκιού στο Κίεβο, ο Πιστόριους αμφισβήτησε και την επιτυχία των δυτικών κυρώσεων που έχουν επιβληθεί στη Μόσχα. Τώρα, το γιατί προέβη σε μια τέτοιου είδους δήλωση υπάρχουν δύο εκδοχές. Η μία λέει ότι ήταν και είναι εκνευρισμένος από την πίεση που δέχεται από όλες τις πλευρές για να παραδίδει συνεχώς τεράστιες ποσότητες στρατιωτικού υλικού στην Ουκρανία και από τους δυτικούς συμμάχους του Βερολίνου και από το Κίεβο, και άρα ήταν ένα ξέσπασμα της στιγμής, και η άλλη ότι σφύριξε την έναρξη του τέλους της γερμανικής στρατιωτικής βοήθειας, αφού δεν φαίνεται φως στο τούνελ και η Γερμανία καταραίει κάθε μέρα όλο και περισσότερο. Το τι από τα δύο ισχύει θα το καταλάβουμε σίγουρα το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, ειδικά όσο πλησιάζουμε στην Άνοιξη, που όλα δείχνουν ότι έχει οριστεί ως deadline για το Κίεβο, αν και οι εξελίξεις στο μέτωπο του πολέμου μπορεί να ανατρέψουν τα πάντα και πολύ νωρίτερα.